Ξυπνάς το πρωί, ετοιμάζεσαι γεμάτος χαρά, γεμάτος αισιοδοξία, παίρνεις το ταξί, θέλεις να πας στη δουλειά σου, θέλεις να εκπληρώσεις τις υποχρεώσεις σου και σήμερα, θέλεις να κάνεις αυτό που πρέπει για τη σημερινή ημέρα και ο ταξιτζής σε ξεκινάει την κουβέντα. Πρόβλημα. Και το πρόβλημα δεν είναι ότι σου μιλάει ο ταξιτζής, το πρόβλημα είναι ότι πρέπει εσύ να εξηγήσεις. Και 8 στους 10 ρωτούνε από πού είσαι, δεν φαίνεσαι Ασιάτης. Όχι βρε φίλε, το κατάλαβες και ήταν το μυστικό μου. Δεν ήθελα κανένας να καταλάβει ότι δεν είμαι Ασιάτης και ζω στη Σιγκαπούρη. Φυσικά και δεν είμαι Ασιάτης, αφού δεν έχω σκιστά μάτια. Και εκεί ξεκινάει το μαρτύριο, διότι στην απάντηση γεννήθηκα και μεγάλωσα στην Ελλάδα, οι ταξιτζίδες ρωτούν και πού είναι η Ελλάδα. Εδώ έχουμε μια φιλετική σύγκρουση πολιτισμών. Εδώ μέσα. Εξαιτίας της αθρής δομής της παγκοσμιοποίησης, που μας θέλει όλους μας καταναλωτές, χωρίς εθνική ταυτότητα και ιστορία. Μου το μεταφράζεις? Αυτά που είπε ο Γερμανός. Αυτό που πες εσύ. Κυρίες και κύριοι, καλώς ορίσατε και αυτή τη φορά στην όμορφη παρέα μας. Λοιπόν, πού βρίσκεται η Ελλάδα? Και μάλλον σε όλο τον κόσμο, όταν μπαίνεις σε ένα ταξί και δεν δείχνεις ντόπιος, είναι από τις πρώτες ερωτήσεις που θα σου κάνουν οι ταξιτσίδες. 8 στους 10, για να μην πω 10 στους 10, γιατί συνήθως 2 στους 10 θα παραμείνουν σιωπηλοί και απλά θα σε μεταφέρουν στον τόπο που επιθυμείς και θα τελειώσει η κούρσα εκεί. Αλλά 8 στους 10 έχουν περιέργεια. Και εδώ οι Ασιάτες συνήθως έχουν αυξημένη την περιέργειά τους και θέλουν να τα ξέρουν όλα. Γι' αυτό θα σε ρωτήσουν, αφού δεν είσαι Ασιάτης, είσαι εδώ τουρίστας ή μένεις εδώ? Αλλά δεν μπορείς να είσαι τουρίστας. Εν καιρό πανδημίας, πώς κατάφερες με κλειστά σύνορα να έρθεις εδώ τουρίστας? Που σημαίνει δουλεύεις εδώ. Αχα, και εκεί ξεκινάει η ανάκριση. Πόσα χρόνια είσαι εδώ, τι κάνεις, για ποιο λόγο βρίσκεσαι εδώ? Αχα, και είναι καλύτερα εδώ από τη χώρα σου. Και ποια είναι η χώρα σου και πού βρίσκεται η χώρα σου? Και εκεί ξεκινάει το μαρτύριο. Πρόκειται. Το άδειο απαρτμάν της πολυκατοικίας πρόκειται να πουληθεί και ο μέλλον αγοραστής του, ντρέπομαι και που το λέω, είναι σε τι espèce de boucher. Ένα ζωέμπορο. Ζωέμπορος. Ζωέμπορος, και τι εμπορεύεται? Λέοντες, τίγρες, ελέφαντες και όλα αυτά τα φοβερά παρόμοια. Μενό, αρνάκια, κατσικάκια, μοσχάρια, γούρια. Μα είναι φοβερό, φοβερό. Δηλαδή χασάπης. Μάλιστα χασάπης. Και μάλιστα μεγάλο χασάπης. Φωνάξτε αμέσως το 100. Ή μάλλον όχι. Καλέστε την ίδια την αστυνομία. Και άντε να εξηγήσεις που βρίσκεται η Ελλάδα, αφού οι περισσότεροι εδώ δεν θυμούνται καλά τις χώρες και την γεωγραφία εν γέννη, οπότε άλλοτε σε ψάχνουν στην Αμερική, άλλοτε στην Αφρική, άλλοτε κάπου στην Ευρώπη. Ορισμένοι από αυτούς, λιγοστοί βέβαια, θυμούνται Ολυμπιακούς αγώνες, το Euro πριν από τόσα χρόνια που το είχαμε κερδίσει. Κάποιοι άλλοι θυμούνται, Ελλάδα, εσείς δεν ήσασταν που είχατε οικονομικά προβλήματα? Πού ήσασταν όμως? Αλλά θυμόμαστε ότι δεν είχατε λεφτά. Και εκεί η κουβέντα δυσκολεύει, γιατί πού να τους εξηγείς, διότι και να τους πεις ότι είμαστε στη Μεσόγειο, θα σου πει ωραία, και ποιες άλλες χώρες είναι στη Μεσόγειο? Άντε να καθίσεις να τους δείχνεις στο χάρτη από το κινητό σου που βρίσκεται η Ελλάδα και ότι στο μάθημα της γεωγραφίας μάλλον είχες κάνει κοπάνα. Όπως βλέπετε και μόνοι σας, παιδιά, η Μπουρκίνα Φάσο... Πού είναι, καλέ μου? Στα μάτια μου την είχα, μη χειρότερα. Αυτός είναι ο χάρτης της Ασίας. Ποιος κρέμασε το χάρτη της Ασίας? Δεν μ' αρέσουν αυτά τα αστεία. Σε ποια ήπειρο βρίσκεται η Μπουρκίνα Φάσο? Στην Αφρική. Κρέμασε τον αντίστοιχο χάρτη. Τι συνορεύει? Με το Νίγηρα. Τι? Γκανά. Γκάνα τι λέει το βιβλίο, κυρία? Γκανά τι λένε οι ντόπιοι. Και επίσης συνορεύει με την ακτή ελεφαντοστού
όπου παράγονται τα ομώνυμα μπιμπελό που όλοι έχουμε στο σπίτι μας και τα οποία για να φτιαχτούν, σας το λέω και βουρκώνω, βγάζουν τα δόντια τους οι ελέφαντες. Και οι ελέφαντες δεν έχει σημασία που είναι γκουμούτσες. Είναι ζώα κι αυτά σαν και εμάς και πονάνε. Θα μου πείτε, και εμείς στην Ελλάδα δεν γνωρίζουμε που βρίσκεται η Σιγκαπούρη ή δεν ξέρουμε που βρίσκονται άλλα κράτη της Νοτιού Ασίας που εν καιρό μη πανδημίας επισκέπτομαι συχνά. Και είναι λογικό και αυτοί οι άνθρωποι να μην ξέρουν οι περισσότεροι που είναι η Ελλάδα. Ένα όμως είναι σίγουρο για τους περισσότερους, ότι ο καθένας στον τόπο του νιώθει ότι βρίσκεται στο κέντρο αυτού του πλανήτη, στο κέντρο της γης. Έτσι λοιπόν και οι Σιγκαπουριανοί πιστεύουν ότι όλος ο κόσμος ξέρει που είναι η Σιγκαπούρη και ξέρει ότι η Σιγκαπούρη είναι μια πόλη με οικονομική άνθηση, ένα οικονομικό θαύμα που όλοι τη θαυμάζουν και όλοι την αγαπούν. Όπως θα θέλαμε και εμείς για τη χώρα μας, όπως θα ήθελε και κάθε πολίτης της οποιαδήποτε χώρας σε αυτόν τον πλανήτη να σκέφτεται για τη δική του χώρα. Επίσης, η Μπουργίνα, όπως τη λένε, συνορεύει και με άλλες χώρες. Αλλά τι μας νοιάζει, μήπως πρόκειται να πάμε και σε τελευταία ανάλυση, τι μας νοιάζει η ίδια η Μπουργίνα. Ζούμε στην ωραιότερη χώρα του κόσμου και κακά τα ψέματα, παιδιά. Την εποχή που εμείς κάναμε εγγένεια στην Ακρόπολη, αυτοί οι καημένοι είχαν ουρά και πήγαγαν από κλαδί σε κλαδί. Βέβαια, δεν φταίνε, είναι άνθρωποι κι αυτοί. Αλλά ρίξτε μια ματιά στο χάρτη και πείτε μου, υπάρχει άλλη χώρα σαν την πανέμορφη, ταλαιπωρημένη, φτωχιά πλεντήμια Ελλαδάρα μας? Ζήτω η Ελλάδα! Το 2021 είναι μια ξεχωριστή χρονιά, γιατί εορτάσαμε 25η Μαρτίου τα 200 χρόνια από την Παλαιγενεσία, αλλά όλη αυτή τη χρονιά θα υπάρχουν εκδηλώσεις, θα υπάρχουν αφορμές για να θυμόμαστε τα 200 χρόνια από την Ελληνική Επανάσταση. Πότε έγινε η Επανάσταση του 21? Πριν 1821 χρόνια. Τι? Όχι. Δηλαδή, ρε Γιάνγκο, φέτος τι γιορτάζουν, δηλαδή? Την κυρία Αγγελοπούλου Δασκαλάκη. Τι? Όχι. Εδώ στη Σιγκαπούρη η ελληνική κοινότητα είναι μικρή. Είναι γύρω στα 500-600 άτομα. Και τώρα με την πανδημία δυστυχώς ορισμένοι αναγκάζονται να φύγουν αφού οι δουλειές δυσκολεύουν, οι συνθήκες γίνονται ακόμα πιο απαιτητικές και τα πράγματα δεν είναι όπως τα περίμεναν εδώ τόσο μακριά από την Ελλάδα ή αν βρίσκονται σε άλλους τόπους γιατί είναι Έλληνες ομογενείς όπως η Αυστραλία, η Αμερική ή η Ευρώπη. Όμως αυτές τις ημέρες με τις λιγοστές δυνάμεις προσπαθήσαν να γιορτάσουν την εθνική εορτή. Και βέβαια 200 χρόνια μετά, όταν δεν έχεις να πολεμήσεις κάποιον εχθρό ορατό, συνήθως έχεις να πολεμήσεις τον εαυτό σου. Και γιατί το λέω αυτό? Γιατί εδώ πέρα η ελληνική κοινότητα το πρώτο πράγμα που σκέφτηκε ήταν να κάνει έναν μαραθώνιο, ο καθένας να διανύσει από 21 χιλιόμετρα για να τιμήσει έτσι τα 200 χρόνια της Επανάστασης. Και στην αρχή όταν μου το είπα καλά, τίποτα άλλο δεν είχατε να σκεφτείτε? Ναι, αλλά μετά σκέφτηκα ότι όταν δεν έχεις κάποιον εχθρό να πολεμήσεις ορατό, μάλλον τότε έχεις να πολεμήσεις με τον εαυτό σου, τις αντοχές σου και οι Έλληνες ξεχυθήκανε και τρέξαν από 21 χιλιόμετρα ο καθένας για να πούνε ότι καταφέρανε και γιορτάσαν με αυτόν τον τρόπο. Στην εκκλησία που κάναμε τη δοξολογία, εκτός από τον Έλληνα πρέσβη, τα παιδιά που τους υπαλλήλους της πρεσβείας και λίγους Έλληνες, οι περισσότεροι μάλλον έτρεχαν. Οπότε δεν κατάφεραν να έρθουν. Όμως τα ελληνικά εστιατόρια, πρέπει να το τονίσω, τίμησαν την παράδοση και όλα έφτιαξαν εδώ πέρα το πατροπαράδοτο πιάτο της ημέρας που ήταν ο μπακαλιάρος με σκορδαλιά. Και έτσι και οι ξένοι, όσοι βρέθηκαν εκείνη την ημέρα στα ελληνικά εστιατόρια και το προτίμησαν, γνώρισαν τι είναι ο τηγανιτός μπακαλιάρος, το ξέραν άλλωστε το ψάρι, αλλά δεν ξέρανε τη σκορδαλιά. Καλά να πάθουν. Πού είσαι? Εδώ είσαι. Φέρε λίγο μπακαλιάρο ακόμα. Σταμάτα πια με τον μπακαλιάρο. Γενοκτονία έχεις κάνει. Συγγνώμη, Ραφαήλ. Κάνει δουλειά σου. Και κάτι τελευταίο.
Δύο από τους Έλληνες που βρίσκονται εδώ δεν έτρεξαν μόνο τα 21 χιλιόμετρα, αλλά αποφάσισαν να τρέξουν με το ποδήλατό τους 200 χιλιόμετρα, δηλαδή να κάνουν όλο το γύρο της Σιγκαπούρης και λίγο παραπάνω, αφού η Σιγκαπούρη δεν είναι τόσο μεγάλη, για να τιμήσουν την εθνική μας εορτή και την εθνική μας επέτειο. Και μάλιστα ήρθαν πρώτα από την εκκλησία για να πάρουν την ευλογία και μετά να τρέξουν. Για την επέτειο των 200 χρόνων από την Επανάσταση ξεκινάμε εδώ στην Μητρόπολη της Ορθόδοξης Εκκλησίας, στον Ιερό Ναό της Αναστάσεως, όπως ξεκίνησαν και οι ηρωικοί πρόγονοί μας πριν από 200 χρόνια. Θα κάνουμε 200 χιλιόμετρα, συμβολικά 1 χιλιόμετρο για κάθε έτος ελληνικής μοντέρνας ιστορίας. Και θα σταματήσουμε συμβολικά σε συγκεκριμένα χιλιόμετρα που θα συμβολίζουν σημαντικές ημερομηνίες στην ελληνική ιστορία, για να βγάλουμε μια φωτογραφία, να πούμε ίσως και δύο λόγια και να θυμηθούμε χρονολογίες όπως το 1830 που υπογράφει το Σύμφωνο του Λονδίνου, που οι μεγάλες δυνάμεις αναγνώρισαν την ανεξαρτησία της Ελλάδος, το 1864 την προσάρτηση των Ιωνίων Νήσων στο κράτος της Ελλάδος, το 1896 τους πρώτους μοντέρνους Ολυμπιακούς Αγώνες, τους Βαλκανικούς πολέμους, το έπος του 40, την προσάρτηση των Δωδεκανήσων στο ελληνικό κράτος, την ένταξη της χώρας μας στην Ευρωπαϊκή Οικονομική Κοινότητα, την τότε Ευρωπαϊκή Ένωση, και θα τελειώσουμε με τελευταία στάση το 2004 τους μοντέρνους Ολυμπιακούς Αγώνες της Αθήνας, τους δεύτερους, και θα τελειώσουμε πίνοντας μία μπύρα στην υγειά μας και στην υγεία της ελληνικής κοινότητας στο 200 χιλιόμετρο, στο 2021 που είμαστε σήμερα. Νίκο, πες δύο κουβέντες, γιατί έχω πει όλα. Δεν προλαβαίνουμε, ήδη ξεκινήσαμε. Είμαστε. Ώρα καλή. 18 και 21 συμβολίζουμε το 1821. Νίκο, πάμε. Να είστε όλοι καλά, να είστε όλοι υγιείς και να προσευχηθούμε στο Θεό και στην Παναγιά την Ελλάδα να τη γνωρίζουν όλοι μόνο για καλό σκοπό. Για όλα αυτά τα υπέροχα πράγματα που έχει δώσει από την αρχαιότητα μέχρι τώρα σε ολόκληρο τον κόσμο. Την ελεύθερη σκέψη, την παιδεία, τη φιλοσοφία, τη δημοκρατία, και να είναι ένα παράδειγμα για όλα τα άλλα κράτη σε αυτόν τον πλανήτη. Να είστε όλοι καλά. Η Παναγιά Αντάμα. Κυρίες και κύριοι, αισθάνομαι την ανάγκη να ευχαριστήσω τον καλό μας γείτονα για το κέφι που μας χάρισε απόψε. Και να ομολογήσω ότι ο λαός μας που τόσο ανόητα περιφρονούμε είναι ο πιο καλόκαρδος, ο πιο χαρούμενος, ο πιο γλεντζές λαός του κόσμου. Ναι, καλησπέρα. Την εξαφάνιση 2 ατόμων θα ήθελα να δηλώσω. Έχουν φύγει με το ποδήλατό τους εδώ και 2-3 μέρες και ακόμα να φανούνε. Αν δεν είναι κάπου στη Σιγκαπούρη έχουν πέσει, μάλλον θα έχουν φτάσει Ταϊλάνδη. Αν μπορείτε να δώσετε σήμα κάποια στιγμή να σταματήσουν. Έχουν τελειώσει οι εορτασμοί, έχει αλλάξει και ο μήνας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την κατανόηση. Ευχαριστώ, θα περιμένω νέα σας. Να είστε καλά.